40% πάνω, όχι 40% κάτω. Λέει, ξέρετε, εννοούσαν στο δημοσίευμα ότι είναι 36% κάτω από το στόχο. Συγγνώμη, εσείς βάλατε το στόχο σε αυτό το νησί στα 25 εκατομμύρια. Εντάξει, βάλατε στόχο 25 εκατομμύρια, χωρίς να υπολογίσετε ότι όταν χάσει την ανταγωνιστικότητά της μια οικονομία μπαίνει σε ύφεση, χωρίς να υπολογίσετε ότι η τουριστική σεζόν απέχει από αυτό που περιμέναμε, από την προσδοκία μας, χωρίς να υπολογίσετε επιπτώσεις όπως προσφυγικό, μεταναστευτικό, χωρίς να υπολογίσετε ότι η αγοραστική δύναμη του μέσου Έλληνα έχει εξατμιστεί και με το ζόρι επιβιώνει, και πάτε και βάζετε τον πύχη στα 25 εκατομμύρια, στόχος είναι το όνειρο του Υπουργού να εισπράξει 25 εκατομμύρια, πέρσι πήρε 12, φέτος παίρνει 17. Αυτό δεν σας νομιμοποιεί να βγαίνετε και να δυσφημείτε έναν τόπο ότι είναι κλέφτες και φοροφυγάδες. Έτσι θα τα ξεκαθαρίσουμε αυτά τα πράγματα. Η απόκλιση από το όνειρό σου, δεν είναι αδίκημα. Δεν είναι αδίκημα η απόκλιση από τα όνειρα. Όμως, το περάσανε σε όλη την Ελλάδα. Το περάσανε σε όλη την Ελλάδα για να νομιμοποιήσουν αυτή τη φοροεπιδρομή στα νησιά. Να την νομιμοποιήσουν στη συνείδηση των υπολείπων Ελλήνων. Και να κυκλοφορούν και να μας λένε εσείς στα νησιά έχετε δουλειά, κλέβετε, δεν χτυπάτε. Ποιος τα λέει αυτά? Ποιος τα λέει αυτά? Ποιος τα λέει αυτά? Πού είναι τα στοιχεία από την υπόλοιπη Ελλάδα? Γιατί όποτε υπάρχει διαρροή από το Υπουργείο που αφορά τέτοιο θέμα, αφορά νησί και μόνο. Από όλα τα μέρη της πατρίδας μου το ίδιο, έτσι. Αναρωτιέμαι όμως γιατί δεν υπάρχει για μια άλλη περιοχή. Δεν υπάρχει για την Τρίπολη, για την Άρτα, για την Κοζάνη, για την Αλεξανδρούπολη, ξέρω. Τυχαία λίγο τα ονόματα, έτσι. Με σεβασμό σε όλους. Εμείς έχουμε σήμερα συνεισφέρουμε σε σχέση με το 2015 50% πάνω σε φόρους. Με στοιχεία. Δεν μπορεί να βγαίνουν να μας λένε. Αυτό σε ό,τι αφορά, αυτό που σας είπα, είναι αυτή την προπαγάνδα. Σε ό,τι αφορά το στόχο 1, δουλέψαμε από την πρώτη στιγμή στις Βρυξέλλες. Θα μου πείτε γιατί στις Βρυξέλλες. Δεν είναι ωραίο να λέγεται, αλλά θα το πω γιατί έτσι είναι. Γιατί εκεί βρήκαμε ένα περιβάλλον το οποίο έχει περισσότερη λογική, για να μην πω τίποτα πιο βαρύ. Και γραφείο ανοίξαμε αμέσως στις Βρυξέλλες, ως Περιφέρεια του Αιγαίου, μια συζήτηση δεκαετιών και στις Κυκλάδες και στη Δωδεκάνησο. Μήπως θα έπρεπε, μήπως έπρεπε να έχουμε μια βάση. Σε ελάχιστο διάστημα στήσαμε εκεί το γραφείο μας στις Βρυξέλλες, λειτουργούμε εκεί κανονικά με συνεργάτες πολύ αξιόπιστους και ξεκινάμε τη δική μας δουλειά εκεί. Και καταλήγουμε με ένα συγκλονιστικό πίνακα, τον οποίο έχουμε διανύμει και σε όλα τα μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου, σε όλα τα μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου, σε όλα τα μέλη της κυβέρνησης και του Υπουργικού Συμβουλίου, που λέει τι, και είναι συγκλονιστικό πραγματικά. Δεν το ξέραμε κι εμείς όταν ξεκινήσαμε τη δουλειά. Ποια πλούσια περιφέρεια, για ποια πλούσια περιφέρεια μιλάμε. 4 συνεχόμενα χρόνια, η πρώτη περιφέρεια στην Ευρώπη σε πτώση ΑΕΠ. Θα το ξαναπώ, είναι τόσο μεγάλο, ανατριχιάζω, είναι τόσο βαρύ, είναι τόσο μεγάλο και τόσο βαρύ. Σε μια λογική χώρα αυτό από μόνο του θα ήταν επαρκές, θα ήταν ο συναγερμός για να πάρει αμέσως μέτρα στήριξης αυτής της οικονομίας. Η πρώτη περιφέρεια στην Ευρώπη σε πτώση ΑΕΠ. Δεν είναι συγκυριακό, κύριε. Γιατί δεν ήταν μια χρονιά. Με 4 συνεχόμενες χρονιές. 32% πτώση στο ΑΕΠ. Για όποιον γνωρίζει οικονομικά, αυτή είναι πτώση από πόλεμο. Η Συρία έκανε 32% πτώση στο ΑΕΠ, δεν ξεκίνησε ο πόλεμος. Είναι πτώση από πόλεμο. Είναι αφύσικο. Αυτή είναι η βύθιση της οικονομίας του Νότιου Αιγαίου. Σε οποιαδήποτε χώρα είχε οικονομική λογική, είχε λογική στις αποφάσεις της, αυτό έφτανε να απαρθούν μέτρα. Στις Βρυξέλλες κατανοήσαν αυτό το πράγμα. Απολύτως. Στις Βρυξέλλες απολύτως. Γιατί οι δείκτες, οι Αγγλοσάξονες, να σας πω αμέσως, οι Αγγλοσάξονες στη δική τους φιλοσοφία